Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα φίλοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι. Έχω και μια αλλεργία που με ταλαιπωρεί, οπότε κάποιες φορές μπορεί να καθυστερώ λόγω της αλλεργίας μου που με ταλαιπωρεί. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Ωστόσο, σε αυτό το... να σας πω επίσης ευχαριστώ πάρα πολύ για οποιαδήποτε μορφή επικοινωνίας, υποστήριξη, subscribes, comments, να μου στέλνετε comments, θέλω να τα διαβάζω, τα περισσότερα ναι, τα διαβάζω, και επίσης αν έχετε κάτι που θέλετε να δούμε, καμιά ερώτηση κτλ, γράψτε την, με χαρά θα τη διαβάσω. Τι άλλο θέλω να σας πω, ναι, στο σημερινό reading λοιπόν φίλοι μου έχω δύο στήλες. Η μία στήλη είναι με την γαλάζια καρδιά, η δεύτερη με τη φούξια. Η ερώτησή μας είναι τι γίνεται με τις σχέσεις που είναι σε απόσταση. Έχω διαπιστώσει ότι μάλλον υπάρχουν κάποιοι από εσάς με σχέσεις σε απόσταση και είδα ότι μάλλον θέλετε να το δείτε αυτό, οπότε είπα να κάνω αυτό το βίντεο. Γι' αυτό το λόγο ξαναλέω, έχω αυτά τα δύο piles. Να σας πω ότι το πρώτο pile με τη γαλάζια, η πρώτη στήλη με τη γαλάζια πεταλούδα είναι αυτό εδώ το deck, Rustic Tarot, καινούργια παραλαβή να σας πω, για τους φαν των καρτών, και η δεύτερη είναι The Lightseers Tarot. Okay. Λοιπόν, οπότε συγκεντρωθείτε, διαλέξτε ή την πρώτη στήλη ή τη δεύτερη και τα λέμε σε λιγάκι. Γεια στην ομάδα 1. Καλησπέρα και στην ομάδα 1 ή καλημέρα αναλόγως τι ώρα θα δείτε το βίντεο. Λοιπόν φίλοι μου, όσοι διαλέξατε τη στήλη με τη γαλάζια πεταλούδα, πριν είπα καρδιά, συγγνώμη, πεταλούδα θα να πω, και το deck με τα rustic, για να το ξαναδείξουμε, είναι αυτό το deck. Οκ, όσοι διαλέξατε λοιπόν την ομάδα 1, πάμε αμέσως να δούμε, τι βάλουμε εδώ, να δούμε λοιπόν τι θα δούμε, πώς πάει, τι γίνεται με τις σχέσεις σε απόσταση λοιπόν. Σχέσεις σε απόσταση, τι συμβαίνει με τις σχέσεις σε απόσταση, σχέσεις σε απόσταση, τι συμβαίνει για την ομάδα 1, όσοι διαλέξετε το 1, για την ομάδα, για τις σχέσεις σας, συγγνώμη, σε απόσταση. Πάμε αμέσως να δούμε σχέσεις σε απόσταση, παιδιά. Ας τις γυρνάω κιόλας. Μάλλον εσείς είστε εδώ. Να τα πλώσω καλά. 2. Λοιπόν, τι έχουμε στο 1. Ναι, Ace of Wands, μάλιστα. Άσος της φωτιάς, ή το αλλιώς των ράβδων, μπορούμε να το πούμε. Και 7 σπαθιά, το πρόσωπό σας. Θα σας εξηγήσω σε λίγο, βεβαίως. 3. Τι συμβαίνει. 4. 5. Δεν θα έχω χώρο να τις φτιάξω αυτές. Λίγο πιο κάτω. Τι συμβαίνει με την ομάδα 1, με τη σχέση αυτή που βρίσκεται σε απόσταση. Για να δούμε αυτό.
Λοιπόν, για να δούμε λοιπόν φίλοι μου τι συμβαίνει με εσάς. Λοιπόν, ομάδα 1, στήλη 1. Έχω να σας πω τα εξής εδώ πέρα. Ξεκινάμε λίγο να δούμε τι γίνεται με τη σχέση. Ξεκινάμε από εσάς, που μας εμφανίζεται πρώτη κάρτα, παιδιά, είναι ο άσος των ράβδων. Οκ. Τι γίνεται τώρα με εσάς που είναι ανάποδα? Γενικώς όταν ο άσος των ράβδων, όταν είναι στην κανονική του, όταν είναι upright, έτσι, πάνω, συμβολίζει την πρόοδο, το πάθος κτλ. Εσείς φαίνεται να το είχατε αυτό στην αρχή. Δηλαδή στην αρχή ήσασταν ξετρελαμένοι με το άτομο αυτό, να σας το πω έτσι. Σας άρεσε πολύ, είχατε πολύ πάθος, καταενθουσιασμένοι, αλλά φαίνεται ότι αυτό έχει λίγο εξασθενήσει. Δεν έχετε χάσει λίγο το ενδιαφέρον σας, είναι η αλήθεια. Νιώθετε ότι αυτό δεν ξέρετε αν πάει κάπου και έτσι έχετε λίγο πέσει. Δεν έχετε χάσει τον ενθουσιασμό σας κατά βάση, έτσι, σε όλο αυτό. Τώρα, όσον αφορά το άλλο πρόσωπο, το πρόσωπό σας βασικά που σας ενδιαφέρει, με το 7 των σπαθιών, εδώ μας το δείχνει το deck, αυτό είναι λίγο χιουμοριστικό, έτσι. Λοιπόν, εδώ με το measuring tools, λοιπόν, βλέπουμε σίγουρα το άτομο αυτό δρά με τη λογική περισσότερο, ενώ εσείς περισσότερο σκέφτεστε και πράτετε με την καρδιά. Το άτομο αυτό είναι πιο ορθολογιστής, έτσι, πιο αναλυτικός, σκέφτεται περισσότερο και πράττει με το μυαλό. Αυτός δεν μπορεί, ναι, βασικά είναι καχύποπτος. Σκέφτεται πολύ με τη λογική, δεν σκέφτεται με την καρδιά και είναι καχύποπτος προς τα εσάς. Επίσης, να ξέρετε ότι μπορεί και να μην είναι ειλικρινής με εσάς. Ενδεχομένως δηλαδή και να μην είναι ειλικρινής ή να νιώθει ότι εσείς δεν είστε ειλικρινείς. Δηλαδή υπάρχει ένα κλίμα, πώς να σου το πω, σαν δυσπιστίας μεταξύ σας, σαν να υπάρχει μια διαφωνία μεταξύ σας. Και αυτός τα κοιτάει όλα αυτά καχύποπτα, σαν να μην πιστεύει, σαν να πιστεύει ότι του λέτε ψέματα, ας πούμε, ή της λέτε ψέματα. Έχει απογοητευτεί και αυτός. Ωστόσο μπορεί και ο ίδιος να λέει ψέματα. Γενικώς η κατάσταση δεν είναι πολύ ξεκάθαρη. Τώρα όσον αφορά την κατάσταση σας με το 2 των κυπέλων ανάποδα, βλέπετε έχουμε το 2 των κυπέλων ανάποδα, δείχνει ακριβώς αυτό που σας είπα. Ότι ενώ το 2, να σας το πω αλλιώς, ενώ το 2 των κυπέλων συμβολίζει την αγάπη, ομοφωνία, αρμονία του ζευγαριού και των δύο ανθρώπων, όταν είναι ανάποδα αυτό που μας δείχνει είναι, να σας το πω και να το εξηγήσω κι αλλιώς, είναι ακριβώς αυτό που σας είπα, ότι υπάρχει μια διαφωνία μεταξύ σας, μια δυσαρμονία και επίσης υπάρχει μια έλλειψη σύνδεσης, σαν να μην καταλαβαίνει ο ένας τον άλλον. Σαν να γίνονται μικροπαρεξηγήσεις μεταξύ σας. Υπάρχει επίσης συναισθηματική απόσταση, να ξέρετε, εκτός από την απόσταση που υπάρχει. Και να ξέρετε ότι το ενδιαφέρον δεν είναι 100%. Το ενδιαφέρον ο ένας προς τον άλλον δεν είναι 100% αμοιβαίο. Δηλαδή κάποιος ενδιαφέρεται περισσότερο από τον άλλον επίσης. Τώρα, όσον αφορά το τι εσείς θέλετε, από τη σχέση αυτή, έχουμε 9 των πεντάκτηνων ανάποδα, μας το δείχνει έτσι με τα meals, με τα γεύματα, 9 των πεντάκτηνων ανάποδα. Λοιπόν, εσείς παιδιά, οι ερωτώντες δηλαδή,
χρειάζεστε, βασικά να σας πω τι θέλετε πρώτα και θα σας πω τι χρειάζεται. Εσείς φαίνεται να τα έχετε όλα. Δεν σας λείπει τίποτα. Δηλαδή, έχετε τα λεφτά σας, τη δουλειά σας, δεν σας λείπει κάτι. Ουσιαστικά δεν νιώθετε ότι σας λείπει κάτι γενικά στη ζωή σας. Νιώθετε ότι τα έχετε όλα, αλλά σας λείπει κάτι. Είναι αυτό που δεν βρίσκεται στη σχέση. Να ξέρετε, σε αυτή τη σχέση τέλος πάντων. Επίσης να ξέρετε ότι χωρίς να το καταλαβαίνετε, μπορεί να σπρώχνετε τους γύρω σας, φίλους, έτσι, το περιβάλλον σας μακριά. Έχετε εσείς παιδιά, έχετε κάποια διαμάχη, εσωτερική διαμάχη μέσα σας. Η διαμάχη αυτή έχει να κάνει ότι προσπαθείτε να κρατήσετε την προσωπική σας ανεξαρτησία. Δηλαδή αυτό που νιώθετε με αυτή τη σχέση, έστω και σε απόσταση, είναι ότι σαν φοβάστε, ουσιαστικά έχετε ένα φόβο ότι προσπαθεί να σας κλέψει την ανεξαρτησία σας, ότι θα χάσετε την ανεξαρτησία σας. Ουσιαστικά. Αυτό που φοβάστε επίσης, πολύ εσωτερικά, έτσι σας τα λέω αυτά, γιατί να ξέρετε πάω βαθιά στο θέμα μας, αυτό κάνω και με έχει βοηθήσει πολύ και οι υπόλοιπες γνώσεις μου στο να μπορώ να μπω βαθιά. Εσείς, αυτό το πρόβλημά σας είναι ότι νιώθετε ότι σαν να σας κάνει να εξαρτιέστε από αυτή τη σχέση. Αλλά δεν θέλετε να νιώθετε εξαρτημένοι και εκεί αρχίζει η προσωπική σας σύγκρουση μέσα σας. Okay. Οπότε προσπαθείτε να φέρετε αυτή την ισορροπία, την οποία την έχετε χάσει λόγω της σχέσης. Αυτή. Δηλαδή θέλετε την ανεξαρτησία σας, αλλά απ' την άλλη νιώθετε ότι λίγο σαν να σας έχει ρουφήξει αυτό, δηλαδή κάπως εξαρτημένοι από τη σχέση και το άτομο. Και αυτό δεν σας αρέσει, το ξέρετε όμως. Αυτό σας κάνει επίσης να νιώθετε και χαμένοι και αβέβαιοι για το ποιος είναι ο ρόλος σας στη σχέση αυτή. Κάτι δεν σας αρέσει δηλαδή, με λίγα λόγια, σε όλο αυτό. Εσείς χρειάζεστε, παιδιά, προσωπική πειθαρχία για να ανακάμψετε, να ξαναβρείτε τη ζωτικότητά σας. Είστε πεσμένοι δηλαδή. Και όταν εννοώ πεσμένοι, δεν εννοώ ότι ψυχολογικά μπορεί να είστε ok ή μπορεί και να μην είστε. Σας βλέπω λίγο πεσμένους, δηλαδή είστε σε μια φάση που αναθεωρείτε, προσπαθείτε να καταλάβετε τι συμβαίνει, πρέπει να βάλετε μια τάξη, δηλαδή τι γίνεται με αυτή τη σχέση, αξίζει ή δεν αξίζει. Κάπως έτσι δηλαδή. Το άλλο άτομο, με τον άσο των σπαθιών εδώ, παιδιά, κοιτάξτε, έχει πολύ πλάκα η κάρτα, με τον άσο των σπαθιών, επειδή σας είπα, είναι το άτομο πιο ορθολογιστής, έτσι, τα βλέπει τα πράγματα, η ορθολογίστρια, τα βλέπει τα πράγματα πιο ψυχρά, αντικειμενικά και όχι τόσο με το συναίσθημα όσο εσείς. Σας έχει κάψει δηλαδή λίγο αυτή η σχέση, συσσαγωγικά, έτσι, συσσαγωγικά. Αυτό το άτομο που σας ενδιαφέρει, είτε είναι γυναίκα είτε είναι άντρα, λοιπόν, να ξέρετε, έχει αυτά τα χαρακτηριστικά, σκέφτεται πιο ορθολογιστικά, πιο ψυχρά. Αυτό που θέλει ουσιαστικά είναι ανοιχτή επικοινωνία. Ανοιχτή επικοινωνία και όποια διαφωνία έχει υπάρξει με το 2 των κυπέλων, 2 of cups, εδώ πέρα, θέλει να λυθεί. Είναι ανοιχτός δηλαδή να λύσετε οποιοδήποτε θέμα. Δηλαδή στην επικοινωνία του, έτσι, όσον αφορά το νοητικό κομμάτι και την επικοινωνία, είναι και καλός και ανοιχτός. Έτσι, δηλαδή, αν θέλετε εσείς να το συζητήσετε, θέλει να λυθεί. Αν έχετε κάποια διαφωνία, θέλει να το λύσετε αυτό το πράγμα. Είναι διαθέσιμος και διατεθειμένος και ή διατεθειμένη να λυθεί. Αυτό είναι πολύ καλό. Αυτό λοιπόν είναι το καλό της υπόθεσης, ότι είναι καλός ή καλή, δυνατός ή δυνατή στην επικοινωνία, ίσως και είναι λίγο πιο καλός ή καλή από εσάς στην επικοινωνία και έχει και τη διάθεση να επικοινωνήσετε, να συζητήσετε, να κάνετε κουβέντα και να λυθεί ό,τι υπάρχει. Τώρα, να σας πω το άλλο. Εδώ είναι με τον τρελό που
που το δείχνει με την εικόνα του Μάντι, του fortune teller. Λοιπόν, ποιος είναι ο πραγματικός λοιπόν ρόλος της απόστασης αυτής? Γιατί δηλαδή δεν έρχεστε πιο κοντά? Θα μου πεις, μπορεί οι λόγοι, ναι, σίγουρα οι λόγοι είναι πρακτικοί, έτσι, μπορεί να είναι πρακτικοί. Μένετε σε άλλες πόλεις, σε άλλες χώρες, δηλαδή υπάρχουν πρακτικοί λόγοι που άμα δουλεύει ο άλλος, ο ένας σε μια άλλη πόλη, εσύ σε μια άλλη, τι να κάνουμε, ναι. Αυτή είναι ενδεχομένως η πραγματική. Τώρα, όσον αφορά για τους λίγο, ας πούμε, πιο εσωτερικά, ναι, οι λόγοι επίσης μπορεί να είναι ότι και οι δύο δεν το παίρνετε πολύ σοβαρά επίσης στη σχέση ή δεν θέλετε να την πάρετε σοβαρά, κακά τα ψέματα. Και οι επιπτώσεις, δηλαδή όλα στη ζωή έχουν το θετικό και το αρνητικό. Δηλαδή μπορεί να υπάρξει κάποια επίπτωση από αυτή. Δηλαδή εσείς να είστε πεσμένοι, ο άλλος ή η άλλη να προσπαθεί να το δει πιο αντικειμενικά. Εντάξει, τίποτα δεν είναι τέλειο σε αυτή τη ζωή, ούτως ή άλλως εμείς ψάχνουμε να δούμε, να το ερευνήσουμε και να δούμε πώς μπορούμε να το καλυτερεύσουμε, έτσι, και να βρούμε λύσεις. Αυτός είναι ο στόχος εξάλλου και των readings, της ανάγνωσης, έτσι. Να καλυτερέψουμε την κατάσταση, να δούμε τι γίνεται. Ενδοσκόπηση. Λοιπόν, σαν να θέλετε να ξεκινήσετε κάτι από την αρχή, σαν να κοιτάτε και άλλες περιπτώσεις, γενικώς είστε λίγο χαχαχούοι. Να το πω έτσι, συγγνώμη, δηλαδή είστε λίγο, εντάξει δεν είναι κακό αυτό βέβαια, δηλαδή δεν το παίρνετε βαριά πολύ όλο αυτό, με αποτέλεσμα η απόσταση να μην, εντάξει, δηλαδή η αντικειμενική απόσταση δεν μικραίνει, είστε και οι δύο, ή είστε και αφοσιωμένοι και στις δουλειές σας επίσης, έτσι, ο καθένας κοιτάει τη δουλειά του, δηλαδή ο λόγος που παραμένει η απόσταση είναι πρακτικός. Οι δουλειές που μπορεί να έχει ο καθένας σε διαφορετική πόλη, ότι δεν θέλετε να βαρύνετε πολύ τη σχέση και θέλετε να είστε ακόμα στην κατάσταση της περιπέτειας, ας πούμε. Δηλαδή σαν να δεν παίρνετε πολύ σοβαρά τη σχέση. Μπορεί να ψάχνετε και κάτι άλλο εντωμεταξύ. Επίσης δεν δουλεύετε για τη σχέση, okay. Και αυτό σας αφήνει σε αυτή την κατάσταση της απόστασης κτλ. Τώρα, φυσικά υπάρχουν και θετικά σε αυτή τη σχέση, όπως και σε κάθε τι. Έτσι, να δούμε τα θετικά. Τι έχουμε εδώ? 6 των ράβδων ανάποδα. Λοιπόν, 6 των ράβδων ανάποδα. Τι γίνεται λοιπόν. Το θετικά λοιπόν, το θετικό που παίρνετε από αυτή τη σχέση, να ξέρετε είναι ότι αυτή η σχέση, έστω και που είναι σε απόσταση, σας βοηθάει να κρατάτε τις ισορροπίες σας μέσα σας, δηλαδή σας δίνει καλά πράγματα, έτσι, παρόλο που μπορεί να μέσα σας, ειδικά εσείς, να έχετε λίγο διαμάχη και να προσπαθείτε, σας βοηθάει όμως σε γενικότερο πλάνο, σε ένα γενικότερο μεγαλύτερο πλάνο, σας βοηθάει να αποφύγετε άλλες διαμάχες εξωτερικού περιεχομένου. Δηλαδή σας κρατάει και σε μία αρμονία με τον εαυτό σας και σας βοηθάει, εκεί που σας βοηθάει είναι να συγκεντρώνεστε φυσικά, αφού δεν είστε κολλημένοι ένας με τον άλλο, να αφοσιώνετε και στους στόχους σας. Και σας κρατάει και ήρεμους, σε ειρήνη μέσα σας. Δηλαδή δεν έχετε αναταραχές και δεν είναι μια σχέση που σας φέρνει αναταραχές ουσιαστικά. Έτσι, δηλαδή αυτό είναι το καλό. Και γι' αυτό ενδεχομένως είστε και ακόμα. Δηλαδή, αν δεν υπάρχουν θετικά, γιατί να είμαστε. Εντάξει, δηλαδή ο ένας με τον άλλον, εντάξει, υπάρχει υποστήριξη, υποστηρίζεται ο ένας τον άλλον. Βλέπετε, δεν κάνετε ο ένας του άλλου τη ζωή πατίνη. Υπάρχει υποστήριξη, βρίσκεται γαλήνη μέσα σε αυτό. Και εφόσον υπάρχει και ο χρόνος, σας βοηθάει επίσης, ο ένας βοηθάει τον άλλον να συγκεντρώνεται στους στόχους του, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό. Άρα φυσικά και έχει θετικά. Τώρα τα αρνητικά στη σχέση αυτή, έφυγε η πεταλούδα μου. Τα αρνητικά στη σχέση αυτή, φίλοι μου, είναι ότι μπορεί να νιώθετε μόνοι σας. Με το 10 των πεντάκτηνων ανάποδα. Οι κάρτες μου είναι χιουμοριστικές λίγο εδώ. Είπα να βάλω λίγο ένα vintage αέρα λίγο σε αυτήν την ανάγνωση. Λοιπόν, είναι ότι είναι μοναξιά, παιδιά.
ότι μπορεί να νιώθετε μοναξιά, όπως επίσης και ότι ίσως χάνετε χρήματα λόγω της απόστασης, τα PNL. Λογικό, έτσι. Έτσι. Αλλά ναι, αυτό μπορεί να σας αφήνει και λίγο άδειος, η σχέση σε απόσταση. Οπότε, ναι, αυτό είναι και ένα αρνητικό. Τώρα βλέπετε τα θετικά και τα αρνητικά και ο καθένας ξέρει και τα ισορροπεί. Τι θες, γατούλη? Ναι, δεν μπορώ γατούλη. Λοιπόν, για να δούμε μετά τι άλλο. Ποια είναι εδώ η συμβουλή μας με το 6 των σπαθιών ανάποδα. Laboratory Equipment Science. Λοιπόν, επιστήμη ανάποδα. Λοιπόν, ποια είναι η συμβουλή μας? Η συμβουλή μας είναι, φαίνεται ότι λίγο... Λοιπόν, εδώ αυτό που βλέπουμε είναι λίγο ότι, και βλέπω εδώ, είναι ότι μήπως έχουμε χάσει λίγο τις ισορροπίες μας. Μήπως έχουμε λίγο, δηλαδή κοιτώντας αυτή τη σχέση και οι δύο, και ειδικά εσείς, νιώθετε λίγο σαν να πνίγεστε. Νιώθετε λίγο, όταν δηλαδή βλέπετε τα πράγματα όπως είναι, τι να κάνω, μήπως νιώθετε λίγο παγιδευμένοι. Γενικώς, πέρα από τα καλά, όταν λίγο είστε μόνοι σας και βλέπετε τη σχέση αντικειμενικά, παθαίνετε λίγο, πώς να το πω, σας κατακλείζουν σχέσεις, λίγο άγχος, όχι τι να κάνω τώρα, να την κρατήσω ή να μην την κρατήσω αυτή τη σχέση, τον θέλω ή την θέλω, αλλά τα πράγματα δεν ξέρω αν είναι ακριβώς όπως θέλω ή αν παίρνω αυτό που θέλω, και όλες αυτές οι σκέψεις σας έχουν λίγο καταβάλει. Να το πω και έτσι, και το βλέπω πολύ καλά αυτό. Το τέρι σας, όχι και τόσο, εσάς περισσότερο. Το τέρι είναι πιο πολύ σκέφτεται με τη λογική, παίρνει τα πράγματα πιο αντικειμενικά και κάπως, και εσείς μάλλον πρέπει να το κάνετε αυτό, λιγάκι. Έχετε λίγο τρομοκρατηθεί, όχι τρομοκρατηθεί, πελαγώνετε. Αυτό, κάποιες φορές έχετε πελαγώσει, αλλά αυτό που έχω να σας πω είναι ότι αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να μην σας αφήνει καμία πρόκληση στη ζωή να σας παίρνει από κάτω. Όλοι έχουμε προκλήσεις, έτσι πρέπει να σκέφτεστε. Πρέπει, όταν νιώθετε μόνοι σας, avoήθητοι ή ότι σας κατακλείζουν κάποια συναισθήματα και σκέψεις, η συμβουλή μου είναι να σκεφτείτε αμέσως ότι σε αυτόν τον κόσμο που ζούμε, όπως σας συμβαίνει εσάς αυτό και έχετε αυτό το συναίσθημα, να ξέρετε ότι δεν είστε μόνοι σας. Υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι, πάρα πολλοί, που μπορεί να έχουν ακριβώς την ίδια περίπτωση και ότι η ζωή συνεχίζεται και ότι πρέπει να προσπαθούμε. Δηλαδή, κυριαρχία του εαυτού μας πάνω εσείς ελέγχετε τα συναισθήματά σας. Άρα, αυτό που θα σας έλεγα και θα σας συμβούλευα είναι ελέγξτε λίγο τα συναισθήματά σας, ελέγξτε λίγο την κατάσταση και μην την αφήνετε να βγαίνει εκτός ελέγχου και νιώθετε ότι πνίγεστε μέσα σε αυτό. Γιατί αυτό σας φέρνει σε ακραία αντίδραση. Ας πούμε, μπορεί να σπρώχνετε τους άλλους μακριά, να κλείνεστε στον εαυτό σας κτλ. Ή οτιδήποτε άλλο. Προσπαθήστε να είστε αντικειμενικοί. Προσπαθήστε να σκέφτεστε λίγο περισσότερο. Να, το τέρι σας δίνει αυτό το balance, λιγάκι. Όχι ότι είναι τέλειο, κανείς δεν είναι τέλειος, έτσι. Αλλά για δείτε, μήπως και εσείς το δείτε πιο έτσι. Πάντα υπάρχουν λύσεις στη ζωή. Φυσικά και πάντα υπάρχουν λύσεις. Τώρα όσον αφορά το τι πρόκειται να γίνει, το τέρι μας εδώ, μάλλον αναφέρεται στο τέρι, Knight of Pleasures, είναι ο υπότης των ράβδων. Ανάποδα όμως. Λοιπόν, ποιο είναι το πρόβλημά μας τώρα εδώ? Το πρόβλημά μας είναι εδώ ότι ο φίλος μας ή η φίλη μας είναι λίγο player, είναι λίγο παίχτης ή παίχτρια. Σαν τα μικρά παιδιά. Θέλει να παίξει, θέλει να σας γοητεύσει, θέλει. Στοιχείο της φωτιάς, βλέπετε. Θέλει. Ό,τι θέλει. Αλλά θέλοντας να τα κάνει όλα αυτά, τελικά
είναι σαν να σας δίνει υποσχέσεις που δεν πραγματοποιούνται. Δηλαδή, με λίγα λόγια, το τέρι σας είναι λίγο εγωιστής ή εγωίστρια, δεν είναι τόσο σταθερό. Επίσης, φαίνεται να φοβάται να θέλει κάτι πολύ σοβαρό, να σας πω την αλήθεια. Όχι ότι, προσέξτε, δεν είπα ότι δεν θέλει τη σχέση, έτσι, να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Ότι φοβάται ή ίσως δεν είναι σίγουρο, γιατί δεν είναι σταθερός ή σταθερή, για κάτι πολύ σοβαρό. Εντάξει, για κάτι πολύ σοβαρό δεν είναι σίγουρος ή σίγουρος. Είναι λίγο, μπορεί να είναι και λίγο επιπόλαιος και βιαστικός επίσης. Οπότε, επίσης, μια συμβολή θα ήταν να χαμηλώσετε ταχύτητα. Γενικώς, χαμηλώστε ταχύτητα όσον αφορά τη σκέψη σας, όσον αφορά όλα τα συναισθήματα που μπορούν να σας κατακλείζουν ή να σας αγχώνουν. Το τέρι είναι σε αυτή την κατάσταση. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να αλλάξει αυτή η κατάσταση, όμως. Εντάξει, τίποτα στη ζωή δεν μένουν πάντα ακριβώς όπως ήταν. Τα πάντα εξελίσσονται. Λοιπόν, για να δούμε και συμβουλές εδώ από τις κάρτες μας. Θα πάρω το Love Messages Oracle Cards, μηνύματα αγάπης και συμβουλές. Συμβουλές για την ομάδα 1 και μηνύματα αγάπης για αυτή τη σχέση. Λοιπόν. Συμβουλές έχουμε. Ωραία. Take your power back. Μάλιστα. Λοιπόν, ερωτώντες μου, φίλοι μου, πάρτε τη δύναμη σας πίσω. Δίνετε σε κάποιον, τον δίνετε τη δυνατότητα να σας ελέγχει, να έχει δύναμη σε εσάς και στο πώς νιώθετε. Η ευτυχία πρέπει να έρχεται από εσάς, depend on you. Εσείς ορίζετε τι σας κάνει ευτυχισμένοι ή όχι. Φαίνεται ότι το άτομο για το οποίο ρωτάμε, λοιπόν, παιδιά, και για τη σχέση σας παίρνει λίγο την ενέργεια, σας έχει πάρει λίγο τον αέρα που λέμε, να το πω έτσι. Για πάρτε πίσω τη δύναμή σας, αγαπημένοι μου και αγαπημένες μου. Για να υπάρξει ισορροπία, παιδιά, πρέπει και οι δύο να είναι, βλέπετε την ισορροπία εδώ, έτσι, όχι ο ένας πάνω, ο άλλος κάτω, πρέπει να είναι στο ίδιο, πώς να το πω, μήκος κύματος. Οπότε πάρτε, και αν δεν είναι από το τέρι, γιατί εντάξει μην κατηγορούμε πάντα και το τέρι, αμάν, μην το κατηγορούμε, πάρτε γενικώς τη δύναμή σας πίσω, ανακάμψτε, σας παρακαλώ. Πάρτε τη δύναμή σας πίσω σε οποιοδήποτε επίπεδο και αν αναφερόμαστε. Φιλικό, ερωτικό, αν και ερωτικό κάνουμε, ακόμα και σε ένα γενικότερο πλαίσιο. Λοιπόν, βλέπω ότι στο μέλλον μπορεί να είστε πάλι χώρια. Υπάρχει περίπτωση δηλαδή να είστε χώρια αν τώρα είστε μαζί. Συγγνώμη παιδιά, αλλά αυτό μου βγήκε. Τα πάντα είναι ρευστά όπως σας έχω ξαναπεί όμως, έτσι. Και τα ταρό είναι ρευστά επίσης, δηλαδή η ενέργειά τους. Επίσης, να ξέρετε ότι είστε αρκετοί. You are enough. The person you are meant to be. Λοιπόν, το πρόσωπο με το οποίο η μοίρα ορίζει να είστε μαζί, πρόκειται να είσαι μαζί, θα σας αγαπάει γι' αυτό ακριβώς που είστε. Ή σας αγαπάει, λέει. Λοιπόν, θα σας αγαπάει γι' αυτό που είστε, δεν χρειάζεται να αλλάξετε κάτι. Να ξέρετε ότι είστε αρκετοί δηλαδή. Μην νιώθετε ότι είστε λίγες, έτσι, στο τέρι σας. Είναι λάθος. Είστε αρκετοί. Και αν για κάποιον δεν είστε αρκετοί, σημαίνει ότι δεν είναι το πρόσωπο με το οποίο πρέπει να είστε μαζί. Είναι πάρα πολύ απλό.
Για να δούμε τι άλλο. Distance. Να, τι απόσταση, δεν σας το πω. Ωραία, αλλά το θέμα τι είναι. Λοιπόν, κοίταξτε να δείτε. Από ό,τι βλέπω, εδώ πέρα μου λέει ότι η απόσταση που you are experiencing, δηλαδή που βιώνετε, είναι όμως απαραίτητη να σας βοηθήσει, για να βοηθήσει τη σχέση να αναπτυχθεί, να μεγαλώσει. Μήπως δεν είστε πολύ καιρό μαζί, δεν ξέρω. Και γενικά να μεγαλώσετε κι εσείς ως σαν άτομα, να οριμάσετε, έτσι εννοούμε. Να οριμάσει η σχέση. Ενδεχομένως είναι σε αρχικό επίπεδο ή και εσείς χρειάζεται να οριμάσετε. Άρα, εδώ παιδιά, αυτή η σχέση, να ξέρετε, τέτοιες σχέσεις τις ονομάζουμε καρμικές σχέσεις. Άρα, πολύ πιθανόν, αυτό που βλέπω είναι και αισθάνομαι ότι η σχέση αυτή είναι μια καρμική σχέση για σας. Θα σας βοηθήσει δηλαδή να οριμάσετε, να πάρετε μαθήματα ζωής, μαθαίνετε το ένας από τον άλλον. Τι άλλο για την ομάδα 1, παιδιά. Μάλιστα. Δεν σας το είπα τώρα, μα τι, δεν το πιστεύω. Πόσο psychic. Λοιπόν, όπως σας έλεγα πριν και μου το επιβεβαιώνει η επόμενη κάρτα, είναι ότι ναι, αυτό το άτομο το ξέρετε από το παρελθόν. Δεν σας είναι άγνωστος. Μπορεί να είστε λίγο καιρό μαζί, σχετικά, αλλά γνωριζόσαστε από προηγούμενη ζωή. Εντάξει, και είναι πάλι καρμικός σύντροφος από προηγούμενη ζωή. Οι καρμικοί σύντροφοι είναι αυτοί που μας βοηθάνε σε αυτή τη ζωή να μάθουμε τον εαυτό μας καλύτερα, να οριμάσουμε, έτσι να ανοίξουμε τα μάτια. Δηλαδή μας βοηθάνε όντως οι καρμικοί σύντροφοι, παιδιά. Έχει διαφορά ο καρμικός σύντροφος από το twin flame που λέμε, από την δίδυμη φλόγα. Οι καρμικοί σύντροφοι δεν είναι αδερφή ψυχή, αλλά είναι άτομα που τα ξέρουμε από προηγούμενη ζωή. Ή αν δεν το πιστεύετε αυτό, γιατί όλοι δεν μπορούμε να πιστεύουμε τα ίδια, σημαίνει ότι κατά κάποιο τρόπο είστε ο ένας με τον άλλον σαν δάσκαλοι. Δηλαδή, μαθαίνει ο ένας από τον άλλον, βοηθάει ο ένας τον άλλον να οριμάσουμε σε αυτή τη ζωή. Και να εξελιχθούμε φυσικά, έτσι. Και για να εξελιχθούμε. Όπα, ανάποδα το βάλα. Deepening. Ωραία, μάλιστα. Και η τελευταία μου κάρτα εδώ, ξέρετε τι μου λέει? Ότι η σχέση σας θα βαθύνει. Αν τώρα η σχέση είναι ρηχή, πιο ρηχή, να ξέρετε ότι η σχέση αυτή θα οριμάσει, θα γίνει πιο βαθιά. Τους επόμενους μήνες θα συμβεί αυτό. Λοιπόν, παιδιά, πιστεύω ότι ήταν πολύ ξεκάθαρη η ανάγνωση και για μένα ήταν πάρα πολύ ξεκάθαρη. Είδα ακριβώς τι συμβαίνει. Ελπίζω να σας βοήθησα και κυρίως να ξεαγχωθήκατε λίγο, γιατί νιώθω ότι είστε στρεσαρισμένοι, και να πάρετε επίσης πάλι τα πάνω σας. Μην πέφτετε, σας παρακαλώ. Μη σας ρίχνουν, μη σας καταβάλουν τα άγχη της ζωής κτλ. Δεν πρέπει να συμβαίνει αυτό. Σας φιλώ και πάω στο νούμερο 2. Καλησπέρα ή καλημέρα. Γεια σας φίλοι μου και για την ομάδα 2, όσοι διαλέξατε τη στήλη 2. Πάμε να δούμε τι γίνεται και με τη δική σας περίπτωση. Με την ροζ όχι καρδιά, γιατί λέω συνέχεια καρδιά. Πεταλούδα. Μοιάζει όμως το σχήμα, δεν μοιάζει? Λοιπόν, να πάμε. Τι συμβαίνει, παιδιά, για όσους διάλεξαν την ομάδα 2, τι συμβαίνει με τη δική σας σχέση σε απόσταση και Light Seer Starro? Να σας θυμίσω ότι έχω αυτό το deck για τους φαν των καρτών και μόνο, γιατί και εγώ είμαι μία από αυτές. Να σας πληροφορήσω, είμαι φαν και συλλέκτρια. Λοιπόν, για να δούμε τι συμβαίνει με εσάς, παιδιά, με τη σχέση σας για την ομάδα 2, που μπορεί να βρίσκεται. Κάνουμε για σχέση σε απόσταση. Επίσης σας θυμίζω, παιδιά, εάν έχετε κάτι να προτείνετε, να μου το γράψετε. Έτσι. Θέλω να μου προτείνετε αν έχετε καμιά ιδέα, καμιά παραγγελιά, να το πω έτσι.
για διάβασμα, για ανάγνωση. Λοιπόν, ένα. Τι βλέπω εδώ, Justice Reversed, μάλιστα. Η δικαιοσύνη ανάποδα. Ο σύντροφος. Ο ιεροφάντης ανάποδα. Τι μοντέρνο ζευγάρι είναι αυτό. Και 3. Πιάνουν οι κεραίες μου κάτι για μοντέρνο. Temperance reversed. Πήγε να βγει αυτή. 4 of swords. 4 των σπαθιών. Θα βάλουμε έτσι για να φαίνονται. 4. Ακόλουθος των κυπέλων, Page of Cups. Και Knight of Wands, υπότης των ράβδων. Και τώρα πρέπει να τα μετακινήσω αυτά. Εννέα των ράβδων. 10 πεντάκτηνα ανάποδα. 7 των σπαθιών. 7 σπαθιά. Και τι θα συμβεί. Πολύ τα κόλλησα λίγο. Αυτά. Και 8 σπαθιών ανάποδα. Πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται. Να δω λίγο και τις κάρτες μου, να συγκεντρωθώ, να δω το... Γιατί ξέρετε, πάνε οι κάρτες, δεν μπορούν να... Εντάξει, μπορούν να διαβαστούν και μόνες τους, αλλά το καλύτερο είναι να διαβάζονται συνολικά η μία με την άλλη, κατά την άποψή μου. Okay. Λοιπόν, φίλοι της ομάδας 2, να δούμε τι γίνεται και με τη δική σας σχεσούλα. Αυτό που έχετε ο ένας με τον άλλον δηλαδή. Γιατί είπαμε ότι, ξαναθυμίζω, στην ανάγνωση αυτή μελετάμε και διαβάζουμε τη σχέση σας σε απόσταση. Οκ, λοιπόν, κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Εσείς, φίλοι μου, εσείς είστε αυτοί. Η δικαιοσύνη ανάποδα, σαν να λέμε, ξέρετε, όλοι οι άνθρωποι έχουν δύο πλευρές. Όλα τα πράγματα στη ζωή έχουν δύο πλευρές. Εντάξει, τη φωτεινή και τη σκοτεινή. Εσείς λοιπόν, φίλοι μου, για κάποιο λόγο, εσείς ξέρετε ποιος είναι αυτός, δείχνετε στη σχέση αυτή ή βγάζετε τη σκοτεινή πλευρά της δικαιοσύνης. Δηλαδή, δεν μου είστε πολύ ειλικρινείς. Πρώτον, ή δεν είστε ειλικρινείς με τον εαυτό σας, ή δεν είστε ειλικρινείς με τον άνθρωπο που σας ενδιαφέρει, που είστε στη σχέση. Έχετε μια άρνηση μέσα σας. Αποφεύγετε τις ευθύνες. Δεν αντιμετωπίζετε την κατάσταση. Κάτι πρέπει να αντιμετωπιστεί και εσείς δεν θέλετε, αρνείστε, κλείνετε τα μάτια, λέτε όχι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει πρόβλημα όμως. Κάποιο προβληματάκι υπάρχει, έτσι, το οποίο πρέπει να το διαχειριστείτε. Δηλαδή, εσείς που σας βλέπω τόσο αρνητικούς σε κάτι, όταν λέω αρνητικούς ή αρνητικές, παιδιά, δεν εννοώ γενικά σε όλη τη ζωή, είμαι αρνητικός, αρνητική, σε κάτι που αφορά τη σχέση σας είστε αρνητικοί. Ή δεν είστε απόλυτα ειλικρινείς. Απέναντι, εγώ αυτό πιστεύω και αυτό νιώθω εδώ, γιατί εφόσον χρησιμοποιώ πάντοτε τη διαίσθησή μου για τις αναγνώσεις μας, αυτό που βλέπω είναι ότι σε κάτι δεν λέτε την αλήθεια στο άτομο που σας ενδιαφέρει. Ένα λεπτό να ανοίξω λίγο. Γιατί ζεσταίνομαι. Έχω σκάσει. Λοιπόν, τώρα,
Απ' την άλλη, ο σύντροφός σας, το άτομο που σας ενδιαφέρει, με τον Ιεροφάντη ανάποδα, γι' αυτό σας είπα, εδώ βλέπω, εάν εσείς δεν είστε πολύ μοντέρνα, το άτομο, όταν λέω μοντέρνα, όταν είπα τη λέξη μοντέρνα πριν, μάλλον εννοούσα επαναστάτες. Μου ήρθε έτσι μια εικόνα, ακόμα και δηλαδή πιο μεγάλη να είμαστε σε ηλικία, ότι είμαστε μη συμβατικοί, έτσι, ότι αμφισβητούμε πράγματα. Αυτό εννοούσα μοντέρνη, δεν εννοώ την εξωτερική εμφάνιση. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα, από ό,τι φαίνεται το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει, γιατί κοιτάξτε, άμα εσείς είστε ανειλικρινείς με τον εαυτό σας ή με τους άλλους, παιδιά, αυτό το νιώθει ο άλλος. Ή κάτι θα αισθάνεται. Δεν είναι όλοι... Υπάρχουν άνθρωποι που δεν μπορούν να μην καταλαβαίνουν τίποτα. Υπάρχουν, γιατί ενδεχομένως κλείνουν το παραθυράκι της διαίσθησης ή δεν το έχουν ενεργοποιήσει. Υπάρχουν όμως άλλοι που νιώθουν. Και προσωπικά πιστεύω ή νιώθω ότι μάλλον το νιώθει το άτομο. Τέλος πάντων, το άτομο που σας ενδιαφέρει το πορτρέτο του είναι του επαναστάτη. Αμφισβητεί τις παραδόσεις, αλλά αμφισβητεί και λίγο τη σχέση μεταξύ σας. Λίγο κοινικός, τον βλέπω, λίγο κοινικό. Είναι αντισυμβατικός ή αντισυμβατική. Επίσης, του αρέσουν και είναι... του αρέσουν ή της αρέσουν. Κάνει αναλλαγές ρόλων. Κοιτάξτε. Το πορτρέτο. Παίζει. Είναι έτσι, όπως σας είπα, μη συμβατικός. Μη συμβατική. Προοδευτική σκέψη, αλλά και αμφισβητεί πολλά πράγματα. Δηλαδή, έχει μία φύση κριτική. Δηλαδή, οτιδήποτε γύρω του μπορεί να του βάζει και ένα ερωτηματικό. Είναι έτσι. Δηλαδή, έχει φιλοσοφικές τάσεις ενδεχομένως. Εντάξει, και επαναστατικές τάσεις. Τώρα, μεταξύ σας, παιδιά, τι πρέπει να δείτε τώρα? Ναι, υπάρχει μια ανισορροπία. Είναι η εγκράτεια ανάποδα. Βλέπετε το άτομο που κρατάει δύο αντίθετες δυνάμεις, δύο αντίθετους ενέργειες. Αυτό είναι σε ανισορροπία, δηλαδή μεταξύ σας έχει επέλθει ανισορροπία, διαφωνία, υπάρχει έλλειψη επιμονής και μου κάνετε υπερβολές. Υπερβολές, παιδιά, προσέξτε, στο φαγητό, στις αγορές, καταχρήσεις. Σε κάτι δηλαδή κάνετε υπερβολές, έχετε χάσει την ισορροπία σας. Οπότε εδώ, παιδιά, βαράει καμπανάκι. Τιν, προειδοποίηση. Εδώ η κάρτα αυτή μας προειδοποιεί να προσέξετε λίγο το μέτρο. Φέρτε ξανά το μέτρο στη ζωή σας, γιατί αν δεν γίνει αυτό θα χαθεί η ισορροπία και στη σχέση. Δηλαδή επηρεάζει και τη σχέση σας μεταξύ σας. Μετά, στο τι θέλετε εσείς. Τι θέλετε εσείς. Λοιπόν, παιδιά μου, φίλοι μου, κοιτάξτε εδώ την κάρτα, τι μας δείχνει. Τα 4 των σπαθιών μας μιλάει για ξεκούραση, ανάρρωση ή πολλές φορές ανάρρωση αν έχουμε περάσει δύσκολα κάποια αρρώστια ή ψυχολογική ή σωματική. Επειδή αυτό είναι σε έλλειψη σε εσάς, καθώς είναι ανάποδα, αυτό που έχετε ανάγκη, παιδιά, είναι αρχικά να στραφείτε λίγο στον εαυτό σας. Ναι, τι θέλετε τη σχέση, θέλετε όμως να στραφείτε και λίγο στον εαυτό σας για να πάρετε τα πάνω σας, για να συνέλθετε από κάτι. Μπορεί να είναι από τη δουλειά, μπορεί να είναι ψυχολογική κούραση, κάτι σας έχει εξουθενώσει, παιδιά. Αυτό βλέπω. Κάτι σας έχει εξουθενώσει. Σκέψεις, σκέφτεστε συνέχεια, έχετε κουραστεί, χρειάζεστε οπωσδήποτε να βρείτε τις προτεραιότητές σας και χρειάζεστε να δώσετε, άμα θέλετε να συνεχιστεί αυτό, να δώσετε και προτεραιότητα στον εαυτό σας. Αν δεν φροντίσουμε τον εαυτό μας, δεν μπορεί να υπάρξει υγιή σχέση με τους άλλους, έτσι δεν είναι. Πρώτα φροντίζουμε τον εαυτό μας και μετά και τους άλλους. Προσωπική φροντίδα λοιπόν, ξεκούραση θέλετε, αυτό να γίνει η προτεραιότητά σας για να βγείτε από την αδράνεια, γιατί έχετε πάθει burnt out, όπως σας είπα πριν, είστε εξουθενωμένοι. Εκτός από την ξεκούραση μπορείτε να δείτε και το ενδεχόμενο το να διαλογιστείτε, κάνει πάρα πολύ καλό σε αυτές τις περιπτώσεις.
θα σας πρότεινα. Τώρα, τι θέλει ο σύντροφος ή η σύντροφος ή το τέρι ή το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει, πείτε το όπως θέλετε. Με τον ακόλουθο των κυπέλων που αντιστοιχεί στο νερό, βλέπετε, cups, νερό, συναίσθημα. Ο σύντροφός σας, το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει, είναι ένα συναισθηματικό άτομο. Έτσι, δεν είναι όπως είδαμε, ενώ στο προηγούμενο reading είδα μια ενέργεια περισσότερο αέρινη στο νούμερο 1, εδώ βλέπω μια ενέργεια στο σύντροφο περισσότερο συναισθηματική, δεκτική, έτσι, ρομαντική, ό,τι εκφράζει το νερό δηλαδή. Μοντέρνα σκέψη επίσης σας είπα, γιατί το βλέπω αυτό, μήπως μπορεί να είναι και μικρότερος, νεότερος σύντροφός σας, δεν ξέρω, ή έχει αυτά τα στοιχεία όμως. Το πρόσωπο, λοιπόν, όπως σας είπα, έχει όλα αυτά τα στοιχεία, είναι ονειροπόλο το άτομο αυτό, σας σκέφτεται, είναι ρομαντικό. Αυτό που θέλει από εσάς και ελπίζει να βρει στη σχέση είναι συναισθηματική υποστήριξη. Ενώ εσείς πρέπει να φροντίσετε λίγο τον εαυτό σας, το άτομο θέλει σχέση, θέλει να χτίσει μια σχέση μαζί σας. Αν αυτό αναρωτιέστε, να ξέρετε ότι ναι, έχει πρόθεση, παρόλο που μπορεί να σε απόσταση, έχει πρόθεση θέλει να το θρέψετε αυτό με κάποιο τρόπο. Θέλει να μπορείτε να μιλάτε ανοιχτά, να υπάρχει επικοινωνία και να υποστηρίζετε το ένα στον άλλο συναισθηματικά. Επίσης θέλει ανοιχτό διάλογο. Κάτι που εσείς δεν σας βλέπω εδώ, είστε σε μία άρνηση. Εγώ πιστεύω ότι συνήθως, παιδιά, όταν βρισκόμαστε σε αυτή την άρνηση είναι γιατί φοβόμαστε. Όχι για κανένα άλλο λόγο. Θα το συζητήσουμε και πιο μετά όμως. Λοιπόν, το άτομο θέλει μια ωραία, ευγενική σχέση που να θρέψει και τους δύο και να υπάρχει αλληλοϊποστήριξη, αμοιβαία συνεννόηση, έχει συναισθήματα για σας. Οπότε προσέξτε να μην τον χάσετε ή τη χάσετε από βλακεία ή από φόβο, γιατί εγώ τα βλέπω αυτά, οπότε οφείλω να σας το πω. Λοιπόν, τώρα, ποια είναι τα θετικά στη σχέση αυτή? Τα θετικά, παιδιά, στη σχέση αυτή με τα 9 των ράβδων, βλέπετε έχουμε 9 των ράβδων, εδώ, και είναι ανάποδα. Ποια είναι εδώ τώρα, επειδή είπαμε είναι καρμική σχέση. Αυτή η σχέση θα σας μάθει να είστε, παιδιά, πιο ανοιχτοί στη συνεργασία. Δηλαδή αυτό που βλέπω εδώ είναι ότι εσείς, παιδιά μου, δεν είστε πολύ ανοιχτοί ή δεν έχετε μάθει να ανοίγεστε στις συνεργασίες. Έτσι, δεν ξέρετε, ίσως δουλεύατε πολλά χρόνια μόνοι σας ή ξέρω εγώ, για κάποιο λόγο δουλεύετε πολλά χρόνια μόνοι σας, όχι μόνο στη δουλειά σας, αλλά γενικά σαν άτομο, είστε ανεξάρτητοι κτλ. Όμως αυτή η σχέση έρχεται να σας μάθει τη σημασία και την έννοια της συνεργασίας. Ότι μέσα από τη σχέση μπορείτε να βρείτε και συναισθηματική υποστήριξη, αλλά και την ανανέωση που θέλετε. Επίσης, παιδιά, πρέπει να μάθετε να δουλεύετε και οι δύο για τη σχέση, εάν θέλετε αυτή η σχέση να υπάρξει και στο μέλλον. Να παίρνετε ρίσκα, δηλαδή, το άτομο που σας ενδιαφέρει βλέπετε ότι έχει πάρει ένα ρίσκο και τη θέλει τη σχέση, ακόμα και αν είναι σε απόσταση. Οπότε, και εσείς μπορείτε να εμπνευστείτε από αυτό το επαναστατικό πνεύμα και γιατί όχι να την κρατήσετε και να την εξελίξετε. Πρέπει να αντιμετωπίσετε λοιπόν τους φόβους σας. Εδώ αυτή η σχέση σας μαθαίνει και σας καλεί να αντιμετωπίσετε τους φόβους σας. Αυτό θα σας οριμάσει και θα σας βελτιώσει σαν προσωπικότητα. Τώρα, τα αρνητικά... Φεύγουν, έφυγε και η πεταλούδα μου, πεταλουδίτσα. Λοιπόν, τα αρνητικά μοιάζουν λίγο και όπως είπα και στην ομάδα 1, παιδιά, είναι ότι όταν είμαστε σε απόσταση μπορείτε να νιώθετε πολλές φορές μοναξιά, ότι είστε μόνοι σας, όμως να μην νιώθετε, γιατί υπάρχει το άλλο άτομο, έτσι πολλές φορές όμως μπορεί να νιώθετε μόνοι σας ή σας φεύγουν πολλά χρήματα στα πέρα δόθε, τηλέφωνα, ταξίδια κτλ. Η συμβουλή για τη σχέση αυτή με το 7 των σπαθιών ανάποδα είναι να πάρετε τις ευθύνες σας, παιδιά. Και αυτό αφορά εσάς κυρίως, όχι το άτομο που σας ενδιαφέρει. Αφορά εσάς. Πάρτε σας παρακαλώ τις ευθύνες σας και σταματήστε να είστε δειλοί. Σταματήστε να φοβάστε, να πείτε την όποια αλήθεια πρέπει να πείτε. Δηλαδή αν έχετε πει ψέματα,
να ξέρετε ότι το άτομο με το οποίο βλέπω ότι είστε μαζί είναι καλό άτομο, δεν αξίζει να λέτε ψέματα. Και αν το κάνετε επειδή φοβάστε, γιατί κανείς δεν γεννήθηκε, γενικώς πιστεύω ότι δεν πρέπει να κατηγορούμε τους ανθρώπους, είναι ψεύτης, είναι το ένα το άλλο. Εντάξει, υπάρχουν λόγοι, μπορεί να φοβάται. Δεν γεννήθηκαν όλοι κακοί. Κανένας δεν είναι κακός. Οι συνθήκες μπορεί να κάνουν έναν άνθρωπο να φέρεται μη σωστά, να μην φέρετε σωστά, ας πούμε. Οπότε εσείς, αν κάτι κρύβετε ή αν κάτι σας βαραίνει και θέλει να το πείτε, βρείτε το κουράγιο να το πείτε, γιατί το άτομο θα σας ακούσει. Και αυτό θα βελτιώσει τη σχέση σας, δεν θα την... να είστε σίγουροι ότι δεν θα κάνει... Δηλαδή, είναι καλό να το πείτε, γιατί θα φύγει και από εσάς. Αυτή είναι η πρόκληση που έχετε σε αυτή τη σχέση. Επίσης, να σας πω ότι αν προχωρήσετε, αν πάρετε την απόφαση να μην το πείτε αυτό που κρύβετε, θα μαθευτεί. Οπότε καλύτερα να το πείτε. Θα σας πιάσει δηλαδή. Τώρα, λέτε ψέματα, έχετε και κάποιον άλλον άλλη. Ό,τι και να είναι, καλύτερα να το πείτε ή να το λύσετε, γιατί θα σας πιάσουν αργά ή γρήγορα. Λοιπόν, και η συμβουλή για το μέλλον με τα 8 των σπαθιών είναι ότι... Ανάποδα, εντάξει, στα ορθά είναι το πρόβλημα. Στο ανάποδο είναι ότι, παιδιά, θα βρείτε τη λύση που θέλετε. Κάτι σας απασχολεί, θα βρείτε τη λύση. Και επίσης, ναι, αν οδηγείτε, προσέξτε, άσχετο, αλλά είναι και αυτό μέσα. Προσοχή στην οδήγηση, το βάζω σε παρένθεση αυτό. Να αντιμετωπίσετε, παιδιά, τους φόβους σας. Ουσιαστικά αυτό. Η κάρτα αυτή μας καλεί να αντιμετωπίσουμε τους φόβους μας. Εσείς φοβάται κάτι να πείτε, φοβάται κάτι να δείξετε ενδεχομένως από την προσωπικότητά σας. Κάτι κρύβετε, κάτι... Επίσης, don't cheat. Αν υπάρχει άλλος ή άλλη, πείτε το. Αντιμετωπίστε τους φόβους σας, πείτε αυτά που έχετε να πείτε. Αισθάνομαι ότι το άτομο που έχετε είναι ένα καλό άτομο. Εντάξει. Και σιγά σιγά θα βρείτε τη λύση. Και θα αρχίσετε να βλέπετε την αλήθεια όταν γίνεται αυτό. Να προσέξετε και την υγεία σας, γιατί όλη αυτή η κατάσταση δεν σας κάνει καλό. Και σιγά σιγά, βήμα προς βήμα, θα πάτε προς μια πιο θετική, σας βλέπω δηλαδή να πηγαίνετε σε μια πιο θετική στάση ζωής. Δηλαδή μη μου είστε σε αυτή την άρνηση συνεχόμενη άρνηση. Εντάξει. Και να πάρουμε και μερικά μηνύματα από τις κάρτες μου. Love Message της Oracles. Τι μηνύματα έχουμε για τη σχέση στην ομάδα 2. Μηνύματα για τη σχέση στην ομάδα 2. Συμβουλές και μηνύματα για την ομάδα 2. Να το. Express your love. It is important to let people... Λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό να αφήνεις τους ανθρώπους να ξέρουν ότι αυτό κρύβεται, ρε παιδιά, πόσο τον αγαπάτε ή την αγαπάτε και ότι δεν έχετε τίποτα να χάσετε. Λοιπόν, ναι, αν κρατάτε συναισθήματα, αν αυτό είναι το θέμα σας, ρε παιδιά, πείτε τα. Κοιτάξτε, έχετε ένα ακόλουθο των κυπέλων. Μην φοβάστε. Είναι πάρα πολύ καλό το άτομο, φαίνεται. Δηλαδή, πολύ καλό. Βλέπω ότι έχει πολύ καλά στοιχεία και είναι αυτός ο τύπος, η τύπισσα που είναι σε αυτό το στυλ. Να μην φοβηθείτε. Ανοιχτείτε, εκφραστείτε. Όταν δεν εκφράζεστε υπάρχει πρόβλημα, όχι όταν εκφράζεστε. Επιτέλους βρείτε το θάρρος. Είναι το challenge που έχετε στη σχέση, η πρόκληση, αυτό που έχετε να μάθετε. Οκ. Τι άλλο. Να το πάλι. Ανοιχτείτε στους άλλους, ανοιχτείτε στους γύρω σας. Αυτό θα σας μάθει αυτή η σχέση. Είναι τώρα... έτσι θα δημιουργήσετε νέες φιλίες και θα έλξετε την αγάπη στη ζωή σας. Με το να είστε ανοιχτοί, με το να είστε κλειστοί, δεν γίνεται τίποτα. Βγήκε αυτή κατευθείαν. Λοιπόν, engagement. Και να ξέρετε ότι αυτή η σχέση έχει προοπτικές να εξελιχθεί σε κάτι πιο σοβαρό. Αραβώνα μου βγάζει εδώ. Αν δεν είναι αραβώνας,
σε κάτι πιο σοβαρό. Τέλος πάντων, άρα η σχέση με λίγα λόγια έχει προοπτικές. Μάλιστα. Έχετε ήδη γνωρίσει το σύντροφο που ψάχνατε. Αυτός είναι. They are the one. Αυτός είναι που ψάχνατε. Αυτός είναι που, μάλλον είναι το κάρμα, θα το πω έτσι, ωραία. Άρα προσέξτε, μην κάνετε, να μην το χάσετε. Λοιπόν, είστε στην ίδια σελίδα με το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει. Τι λέει, δεν είστε στην ίδια σελίδα με το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει και θέλετε να πάτε σε διαφορετική κατεύθυνση. Ότι βασικά δεν είστε, προσοχή, ότι δεν είστε στην ίδια σελίδα και ότι ο καθένας θέλει να πάει σε διαφορετική, δηλαδή το μονοπάτι του καθενός είναι διαφορετικό. Μήπως πρέπει να το συζητήσετε αυτό? Και τι λύση έχουμε γι' αυτό? Για απαντήστε μου, όχι εσείς, η πνευματική μου οδηγή σχετικά με την τελευταία κάρτα. Σας παρακαλώ. Τι εννοεί? Πάλι. Open yourself to love. Άνοιξε τον εαυτό σου στην αγάπη. Αφήστε την ψυχή σας να φανεί. Μην φοβάστε. Ωραία. Different paths. Για να δω και αυτό λίγο. Ένα λεπτάκι. Τα different paths. Δηλαδή θέλετε να δεν έχετε τις ίδιες, αυτό όσον αφορά το που θέλω να πάτε, την ίδια σκέψη. Ναι, αυτό έχει να κάνει με το πώς σκέφτεται ο καθένας την επιτυχία όμως. Εντάξει, να μην σας φοβίζει αυτό. Απλά ο καθένας με το πώς σκέφτεται ότι θα προχωρήσει για να πετύχει, είναι διαφορετική ο τρόπος που το σκέφτεστε ουσιαστικά. Δεν βλέπω όμως κάτι κακό σε αυτό. Οπότε δεν χρειάζεται να ανησυχείτε σε αυτό, έτσι. Για να πάρω άλλη μια κάρτα, γιατί με προβλημάτισε λίγο αυτό το different path, τα διαφορετικά μονοπάτια, εντάξει. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Πρέπει να λύσετε αυτά τα θέματα. Την εσωστρέφεια που έχετε, γιατί το The Star είπαμε είναι η κάρτα της θεραπείας και της ελπίδας. Πρέπει να έχετε εμπιστοσύνη και εάν έχετε κάποιο πρόβλημα ψυχολογικό, δεν ανοίγεστε και όλα αυτά, καλό είναι να... Γι' αυτό μας βγάζει different paths. Πρέπει αυτό να λυθεί για να μπορέσετε να είστε στην ίδια σελίδα, ας το πούμε. Οπότε δείτε το κι αυτό, σας παρακαλώ. Μην το αμελήσετε. Μην είστε αναβλητικοί. Λοιπόν, αυτά φίλοι μου. Ελπίζω να βοήθησα. Οκ. Καλή συνέχεια σε ό,τι και αν κάνετε και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.